Καλησπέρα. Να είμαστε και πάλι με ένα νέο βίντεο που σήμερα θα παρουσιάσουμε το Apple Watch Ultra 2. Το βλέπετε εδώ πέρα με την καινούργια τη συσκευασία που είναι οικολογική, προστατεύει το περιβάλλον. Και πάμε τώρα να κάνουμε το unboxing, να τα ανοίξουμε. Λοιπόν, τα ανοίγουμε. Εδώ είναι το βιβλιαράκι με τις οδηγίες. Ωραία. Πώς να το φορτίσεις, να κάνεις την εκκίνηση του ρολογιού. Και εδώ είναι τώρα η συσκευασία με το ρολόι μας. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, είναι δύο τα πακέτα. Αυτό εδώ πέρα είναι το λουράκι. Έχουμε επιλέξει αυτό το λουράκι. Και εδώ είναι το ρολόι μας. Για να πάμε να τα ανοίξουμε μαζί. Ωραία. Ωραία. Ωραιότατα. Λοιπόν, και το βλέπουμε τώρα εδώ πέρα πως είναι στη συσκευασία που μας έρχεται. Όταν το πιάνεις στο χέρι σου φυσικά είναι άλλη αίσθηση, δεν το συζητάμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο και δεν χορταίνεις να το έχεις στα χέρια σου. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Ωραία. Και το βγάλαμε. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, τώρα μια και το έχουμε στα χέρια, λοιπόν, εδώ πέρα αυτή η ένδειξη από ό,τι είδα είναι για πώς το λένε, το βάθος, θερμοκρασία νερού και τα σχετικά. Εδώ είναι η σιρήνα που σου λέει για, πώς το λένε, με τα decibel, θα σας τα πω παρακάτω. Εδώ είναι το ηχείο διπλό και εδώ είναι το μικρόφωνο με 3 μικρόφωνα είδα. Λοιπόν, αυτό είναι το ρολογάκι μας και εδώ πέρα είναι ο φορτιστής μας. Ο φορτιστής μας χωρίς μετασχηματιστή. Είναι άλλο το καλώδιο, είναι υφασμάτινο. Ωραία η αίσθηση. Λοιπόν, πάμε τώρα να ανοίξουμε και το λουράκι μας. Να δούμε και αυτό. Λοιπόν, να ανοίγει από εδώ και αυτό. Ωραία. Και εδώ είναι το λουράκι μας. Το βλέπετε? Ωραία. Θα τα δούμε μετά πως κουμπώνουν όλα αυτά. Λοιπόν. Τώρα, λοιπόν, όσο αφορά το ρολόι μας. Λοιπόν, το ρολόι μας από ό,τι έχω δει μπορεί να ταιριάξει και με, πώς το λένε, και με τα προηγούμενα μοντέλα. Και με το 7 και με το 8 αρκεί να είναι 44 η κάσα. Νομίζω και έχω την αίσθηση ότι ταιριάζει. Μια και είμαστε εδώ, καθίστε να κάνουμε μια δοκιμή. Να το δούμε. Μισό λεπτό. Λοιπόν, εδώ είναι το λουράκι, να το δούμε. Ναι. Το βλέπετε, ταιριάζει κανονικά. Να το.
Και ξεκινάμε τώρα να πούμε για το ρολόι μας το καινούργιο. Λοιπόν, αυτό που βλέπετε είπαμε είναι το Ultra 2 και είναι με νέο επεξεργαστή S9 SP, καλά λέω, ναι. Η κάσα του είναι 49 mm με τιτάνιο. Είναι ανθεκτικό στο νερό έως 100 μέτρα και ανθεκτικό στη σκόνη. Μπορείς να κάνεις και τα μαγικά σου με τα 2 δάχτυλα και να σηκώσεις να απαντήσεις σε κλήση και να δεις και μηνύματα και τα σχετικά. Λοιπόν, αντέχει στην θερμοκρασία νερού, στο περιβάλλον, σε θερμοκρασία -20 και συν 55. Σου δείχνει θερμοκρασία νερού και σώματος και σου κάνει καρδιογράφημα, σου λέει γνωστοποίηση για την υγεία της καρδιάς σου, παρακολούθηση ύπνου, ανίχνευση θερμοκρασία σώματος, όπως σας το είπα, οξυγόνωση αίματος, ανίχνευση πτώσης, και η μπαταρία είναι από 36 ώρες λειτουργίας και με δραστηριότητα και τα σχετικά, και 72 ώρες με χαμηλή ισχύ στη χρήση του και γρήγορη φόρτιση. Αυτό είναι το Ultra 2. Το κλασικό, εδώ πατάμε το κουμπάκι και βγαίνει το λουράκι μας. Λοιπόν, καλό ρίζικο. Λοιπόν, θα το δοκιμάσω, θα δούμε πώς δουλεύει και θα τα ξαναπούμε με νέο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ.